παιδιά του και την οικογένειά του, όλα αυτά που απλόχερα μας δίνει. Υπόδειγμα οικογενειάρχη, εξαιρετικός σύζυγος, στοργικός και κάτι παραπάνω ο σωστός πατέρας. Είμαι σίγουρη όμως ότι ο Βάσος θα καταφέρει να τα χειριάσει και τα δύο. Η απόφαση του άλλωστε αυτή είναι συνυφασμένη και με τα ίδια τα παιδιά του. Γιατί τα παιδιά μας πρέπει και δικαιούνται να μεγαλώσουν σε μια καλή ανάπα της αξιοκρατίας, της σωστής ανάπτυξης, της εντιμότητας και της δημοκρατίας. Νομίζω έχουμε να επιτελέσουμε έναν πολύ σημαντικό ρόλο και αυτό που θα πρέπει να αναγνωρίσουμε και που αναγνωρίζω στις γυναίκες της Αγίας Νάπας, τις οποίες για πρώτη φορά βλέπω σε μια τέτοια συγκέντρωση, όπου παίρνω το αίσθημα της διεκδίκησης και της απέτησης ότι σε αυτές τις τοπικές εκλογές για το μέλλον της Αγίας Νάπας και ποιο θα είναι αυτό, ποια θα είναι η ποιότητα ζωής των ανθρώπων της Αγίας Νάπας, είναι καθοριστικές. Δεν νομίζω ότι κανένας δεν ξέρει τον Βάσο τον Βασιλείο και είμαι σίγουρη ότι μετρώντας και συγκρίνοντας ακόμα, αν θέλετε, θα καταληφθεί ποιος είναι ο Βάσος και με ποιον τρόπο θα στηρίξει τους ανθρώπους της Αγίας Νάπας. Καλούμε. Και θέλω να πάρω αυτή την ευκαιρία και να πω, στο μέλλον με δήμαρχο τον Βάσο θα ξανάρθουμε κάτω για να του πούμε και να διεκδικήσουμε τι περιμένουμε από την τοπική αυτοδιοίκηση, από τον ίδιο τον δήμαρχο, να κάνει για να στηρίξει τη γυναίκα, την οικογένεια, τον κάθε άνθρωπο της Αγίας Νάπας. Πρώτα απ' όλα να πω να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες για την παρουσία σας εδώ απόψε, αφήνοντας πίσω τα παιδιά σας, την οικογένειά σας, τις επισκέψεις που είχατε, ό,τι άλλο είχατε προγραμματισμένο και να παρευρεθείτε σε αυτήν την αίθουσα. Σας ευχαριστώ θερμά. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που βρίσκομαι ανάμεσα σε τόσες γυναίκες. Γυναίκες που ανησυχούν, γυναίκες που αγωνίζονται και που αγαπούν τον τόπο τους. Τον τόπο τους, τον τόπο μας, την Αγία Νάπα μας. Η στήριξη σας αποτελεί δύναμη για εμένα σε ένα δύσκολο μεν αγώνα, έντιμο και δυναμικό δε. Ο Δήμος Αγίας Νάπας αποτελεί δυστυχώς ένα Δήμο που δεν στηρίζει την παρουσία της γυναίκας. Δεν της δίνει κίνητρο για ενεργοποίηση. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μία δημοτικός σύμβουλος και τώρα πάνω στα ψηφοδέλτια, στο ψηφοδέλτιο Νταγκέλ. Είναι το μόνο ψηφοδέλτιο που έχει 2 από τις 8 υποψήφιους, ενώ οι άλλοι συνδυασμοί, φίλοι και φίλες, μέσα από 4 διαφορετικούς συνδυασμούς και 25 υποψήφιους υπάρχει μόνο μία υποψήφια δημοτική σύμβουλος. Τα τελευταία 3,5 χρόνια ο απερχόμενος δήμαρχος είχε στο μυαλό του τα εγγένεια και τα επικοινωνιακά σοου, ξεχνώντας ότι η πόλη μας έχει σοβαρά προβλήματα. Έσπροχνε τα προβλήματα κάτω από το χαλί. Ή μάλλον δεν τον απασχολούσαν τα προβλήματα. Οι προτεραιότητες του ήταν άλλες. Αυτές τις τακτικές οφείλουμε να τις σταματήσουμε στις 18 του Δεκέμβρη. Στόχος μας είναι να αλλάξουμε την Αγία Νάπα. Με στοχευμένες κινήσεις, πρόγραμμα και στόχους που θα φέρουν την αλλαγή που έχει ανάγκη η Αγία Νάπα. Ξεχωριστή ενότητα στο πρόγραμμα μου αποτελεί η ουσιαστική αναβάθμιση της γυναίκας στην τοπική μας κοινωνία. Πρέπει οι φίλες άμεσα να σχεδιαστεί και να ξεκινήσει η ανέγερση ενός νέου βρεφοκομικού σταθμού και ενός καινούργιου νηπιαγωγείου. Εντός λίγων μηνών θα αυξηθούν οι δημοτικές υπηρεσίες απασχόλησης
των παιδιών μας, όπως η ενίσχυση, ο εξυγχρονισμός του ανοιχτού σχολείου, αλλά και οι δράσεις σε συνεργασία με άλλους φορείς του Δήμου που μπορούν να υλοποιηθούν άμεσα. Προσβλέπω στη συνεργασία με την Εκκλησία, που όλοι ξέρουμε πόσο σημαντικό ρόλο διαδραματίζει στην υγιή ενασχόληση και καθοδήγηση των παιδιών μας. Καθημερινά, φίλες, ακούμε και βλέπουμε περιστατικά νεανικής παραγωγικότητας ή και βίας. Αυτό συμβαίνει δυστυχώς και στην πόλη μου. Όλοι οι γονείς τρέμουμε για τα παιδιά μας. Όλοι θέλουμε να τα προστατεύσουμε και να τα εμποδίσουμε να γίνουν θύτες ή θύματα. Πόσο εύκολο είναι αυτό όμως? Δυστυχώς είναι πολύ δύσκολο. Κάποιοι υποσχέθηκαν λύσεις. Λύσεις που όμως έμειναν στα συρτάρια. Η πόλη μας βρίσκεται ακόμα σε δυσκολότερη θέση λόγω του μεγάλου αριθμού τουριστών που φιλοξενεί κάθε χρόνο. Η Αγία Νάπα παρουσιάζει μια μεγάλη ανάπτυξη και όχι άδικα θεωρείται η πόλη της διασκέδασης και των νέων στην Ευρώπη. Αυτό είναι πολύ καλό. Απ' την άλλη πρέπει να δημιουργηθεί και ένα αντίβαρο που θα βοηθήσει τους νέους μας να μπορέσουν να αντισταθούν στους πειρασμούς που πιθανόν να βρουν μπροστά τους. Είναι αλήθεια ότι η Εκκλησία επιτελεί έναν πολύ σημαντικό έργο στην κατεύθυνση. Ο Δήμος είναι απόν. Χρειάζεται πολύ μεγάλη βελτίωση. Λαμβάνοντας υπόψη την αγωνία των γονιών και ιδιαίτερα εσάς των μανάδων, υπόσχομαι πως θα ασχοληθώ πολύ σοβαρά με το θέμα της υγιούς ενασχόλησης των νέων. Όταν οι νέοι απασχολούνται με κάτι που τους αρέσει και που τους γεμίζει, δεν θα αφήνονται στο ρεύμα και δεν θα προσπαθούν να γεμίσουν τις ώρες τους με άσκοπες και πολλές φορές ψυχοφθόρες ασχολίες. Η δημιουργία ενός κέντρου σε συνεργασία με την Εκκλησία, όπου οι νέοι μας θα απασχολούνται ευχάριστα, κόσμια και δημιουργικά, είναι μια από τις προτεραιότητες μου. Θα μιλήσω με τους νέους. Θα ακούσω τις ανάγκες τους και μαζί θα δημιουργήσουμε ένα πρωτοποριακό κέντρο που θα ξεχωρίζει. Πρέπει να προστατεύσουμε τα παιδιά μας και να είστε σίγουρες ότι θα εργαστώ σοβαρά και υπεύθυνα για αυτόν τον σκοπό. Στόχος μου επίσης είναι κανένα παιδί της Αγίας Νάπας που θέλει να σπουδάσει να μην μπορεί. Θα έρθουμε σε άμεση επαφή με ιδιωτικά πανεπιστήμια της Κύπρου με σκοπό να βρούμε τους τρόπους εκείνους που το οικονομικό κόστος να μην αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα στην μόρφωση του κάθε συνδημότη μας. Πρόταση μου επίσης είναι μέσα από τα πλεονάσματα που έχει ο Δήμος να διατεθούν ποσά για υποτροφίες. Η μόρφωση, φίλες, είναι θεμέλιος λίθος για κάθε ευνομούμενη πολιτεία και η Αγία Νάπα πρέπει να επενδύσει σε αυτό. Η γυναίκα μπορεί και πρέπει να προσφέρει και εκεί που της δόθηκε η ευκαιρία, τα αποτελέσματα ήταν θεαματικότατα. Κάποιες από τις προτάσεις μου είναι οι ακόλουθες. Θα πρέπει να συσταθεί δημοτική επιτροπή από γυναίκες. Θα πρέπει να προωθηθεί η ισότητα των δύο φύλων σε όλους τους τομείς του Δήμου. Να υιοθετήσουμε προγράμματα στήριξης της γυναίκας, στη γυναικεία επιχειρηματικότητα και απασχόληση.
να δημιουργηθεί ένας μηχανισμός που θα βοηθήσει τις γυναίκες της Αγίας Νάβας να απορροφήσουν ευρωπαϊκά κονδύλια που αφορούν τη γυναίκα. Θα καθιερώσω σειρά συναντήσεων με τις γυναίκες του συνοικισμού για επίλυση των προβλημάτων τους που ο απερχόμενος δήμαρχος έκρυβε τις επιστολές στα συρτάρια. Υπάρχουν πολλά ευρωπαϊκά προγράμματα για τις γυναίκες που δυστυχώς ο Δήμος μας τα τελευταία 3,5 χρόνια δεν θεώρησε αναγκαίο να εκμεταλλευτεί. Δεν λέω ότι όσα ανέφερα γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Ούτε είναι εύκολο να υλοποιήσουμε. Λέω όμως ότι μαζί μπορούμε να τροχιοδρομήσουμε και να δουλέψουμε ώστε αυτά να γίνουν πράξη. Η γυναίκα είναι ο πυρήνας της κοινωνίας μας, γι' αυτό και αποτελεί προτεραιότητα στο πρόγραμμα μου. Από τις 18 του Δεκέμβρη αρχίζουμε δουλειά. Συστηματική και αποτελεσματική. Από τις 18 του Δεκέμβρη το εγώ θα δίνει θέση στο εμείς. Για μια Αγία Νάπα, για όλους και για όλες. Μηδενός εξαιρωμένη. Μια Αγία Νάπα πιο δημοκρατική, μια Αγία Νάπα των αξιών και της δικαιοσύνης. Τα ψέματα τελείωσαν. Θα πρέπει να λέμε αλήθεια στις συντιμότισσες και στους συντιμότες μας. Στις 18 του Δεκέμβρη αυτόν τελειώνει και μια νέα ημέρα ξημερώνει για την πόλη μας. Δεν θα σας κουράσω για να αναλύσω το πρόγραμμα μου. Αυτό το έχετε ήδη μπροστά σας, πιθανόν να το έχετε πάρει ήδη και στα σπίτια σας. Ούτε θα αναλωθώ στα ψέματα που κυκλοφορούν τις τελευταίες μέρες, είτε αυτά αφορούν έργα που έγιναν από προηγούμενους στην Αγία Νάπα, είτε αλήθειες για τις παρανομίες για τα ίδια συμφέροντα. Αυτά εσείς τα γνωρίζετε πολύ καλά. Ας προσπαθούν άλλοι να μας πείσουν για το αντίθετο. Το μόνο που καταφέρνουν είναι να εκτίθενται ανεπανόρθωτα. Επιγραμματικά θέλω να αναφέρω ότι έχουμε στο πρόγραμμα μας θέσεις για τον τουρισμό, που είναι ο ακρογωνιαίος λίθος για την Αγία Νάπα, τον πολιτισμό και την παιδεία, το περιβάλλον, τον αθλητισμό. Σκοπός μας, η στήριξη των ευπαθών ομάδων. Γιατί και στην Αγία Νάπα, φίλες, υπάρχουν ευπαθείς ομάδες. Και αυτό θα γίνει με μια στοχευμένη κοινωνική πολιτική. Έχουμε σχέδιο για αναζωογόνηση του κέντρου της πόλης και αναπτυξιακά έργα για όλη την Αγία Νάπα και όχι για συγκεκριμένες περιοχές που να ευνοούν κάποιους. Έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις ώστε οι δημοτικές υπηρεσίες να αναβαθμιστούν άμεσα και να υπηρετήσουν το δημότιο. Συναντώ, φίλες και φίλοι, καθημερινά δεκάδες συμπολίτες μας που στα σπίτια τους μου λένε «Φτάνει πια. Ήρθε η ώρα για αλλαγή. Η Αγία Νάπα πρέπει να γυρίσει σελίδα. Μαζί θα προχωρήσουμε στην αλλαγή. Για την αναγέννηση της Αγίας Νάπας μας. Μια Αγία Νάπα για όλους, για τα παιδιά μας, για αυτά που ονειρεύτηκαν οι γονείς μας, για αυτά που έχουμε όνειρα εμείς, για αυτά που πρέπει να παραδώσουμε στα παιδιά μας. Έχουμε χρέος και υποχρέωση. Είμαι στη διάθεσή σας για να συζητήσω με την κάθε μια ξεχωριστά για όλα τα θέματα. Οι σκέψεις και η αγωνία σας είναι για μένα εφόδιο
για δημιουργία νέων πραγμάτων που θα φέρουν την πραγματική αλλαγή. Την αλλαγή που δεν έχει καμία σχέση με συμφέροντα, καμία σχέση με αυταρχικές αποφάσεις, καμία σχέση με επίδειξη και εξιτελισμό. Την αλλαγή που προτεραιότητα θα έχει τον άνθρωπο, την γυναίκα, την οικογένεια, τα παιδιά και την Αγία Νάβα μας. Θέλω να σας καλέσω δημόσια να μην αφήσετε με την ψήφο σας είναι πραγματικά με ιδιαίτερο προβληματισμό που το λέω, αλλά μην αφήσετε την δική σας ψήφο, φίλες, να συγκαταλλαγεί μαζί με τόσες άλλες που τις τελευταίες μέρες, την τελευταία εβδομάδα των εκλογών, ο κάθε άσχετος έχει εγγραφεί στον κατάλογο της Αγίας Νάβας. Και αυτό πρέπει να το λάβετε σοβαρά υπόψη, ούτως ώστε η δική σας ψήφος να μην συγκαταλεχθεί στις ψήφους αυτούς που κάποιους για 6 μήνες περιστασιακά μένουν στην Αγία Νάβα και ίσως κρίνουν το μέλλον το δικό σας, των οικογενειών σας και των παιδιών σας. Κλείνω με το σύνθημα μας, με το σλόγαν μας για αυτές τις εκλογές. Συλλογικά σκεφτόμαστε, έντιμα εργαζόμαστε, δυναμικά πορευόμαστε, μία Αγία Νάβα για όλους και όλοι για την Αγία Νάβα. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω αυτήν την ομάδα που έχει δουλέψει τις τελευταίες 4-5 μέρες. Νύχτα και μέρα να σας προσκαλέσει την κάθε μια στο σπίτι σας, είτε με τηλεφώνημα. Ξέρω ότι ίσως κάποιες κοπέλες, ίσως κάποιες συντιμόνισσες μας, να μην έχουν καλέσει. Δυστυχώς. Το λέω δυστυχώς, γιατί ήταν αδύνατο να έχουμε 3.200 τηλέφωνα, ενώ άλλοι τα έχουν, δεν ξέρω πώς. Ήταν αδύνατο να επισκεφτούμε την κάθε γειτονιά και αυτό το παίρνω εγώ πάνω μου. Θέλω να καταλάβετε ότι δεν υπήρχε καμία σκοπιμότητα στο να μην καλεστεί κάποια κοπέλα, κάποια γιαγιά. Η υπόσχεση μου είναι ότι με την εκλογή μου θα είμαι δήμαρχος για όλη την Αγία Νάβα. Ευχαριστώ ξανά.